Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Θάρρος ή αλήθεια. Challenge. Θάρρος ή αλήθεια. Λοιπόν, θα ρωτήσω πρώτος εγώ. Γιατί εσύ? Ναι. Γιατί? Είμαι Και όχι μεγαλύτερος, οπότε εγώ πρέπει. εγώ. Όχι εγώ. Δεν με νοιάζει. Γεια σου Ρουλά. Λοιπόν, να Πείτε στα ρωτήσω... comments ποιος πρέπει να ξεκινήσει Όχι πρώτος ρε, και την επόμενη φορά. εγώ έχω το YouTube. Και όμως, εγώ είμαι μεγαλύτερος. Και? Αυτός είναι φιλοξενούμενος, οπότε προηγούνται οι φιλοξενούμενοι. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, να τους ρωτήσουμε στα εγώ comments. δεν με νοιάζει. Πείτε μας στα comments. Ραφαήλ, Θάρρος ή αλήθεια. Πείτε μας στα comments ποιος έπρεπε να ξεκινήσει. Ραφαήλ, Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος. Γεια σου Θεοδώρα. Θάρρος, Έχεις το θάρρος να πεις μέσα στο YouTube ότι δεν έχω γκόμενα. Όχι, δεν έχω αυτό το θάρρος. Γιατί έχω? Πες το Στέλιο. Δεν έχεις, τέλος πάντων. Στέλιο, το ίδιο. Παρόλο που έχω γκόμενα για να μην... Τι δεν έχω ρε πουστή. Από πού και την αγόρασα από τον τζάμπο. Άντε ρε. Και την κουράδα σου έχεις. Τη δικιά σου έχω Ραφαήλ. Με την κουράδα μου ρε. Όχι ρε, Στέλιο πες δεν έχω γκόμενα. Δεν έχω γκόμενα ρε, αλλά κανονικά έχω. Λοιπόν, ο Ραφαήλ τρόμαξε. Εγώ. Θάρρος. Είναι κοίτα που μ' άφησες. Truth or false. Να φας προχύτρο. Να φας την πουτσα. Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος ή αλήθεια. Καρκανιέ. Μέσα στο ίδιο σημείο με έβαλες. Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος ή αλήθεια. Βλάκα μας μπούκωσε. Δεν πειράζει. Θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος. Ευχαριστώ. Κάτσε ρε τι τελειώσουμε. Λοιπόν, αλήθεια. Είναι Λοιπόν, αλήθεια ότι έχεις φάει 5 χιλόπιτες από γκόμενα. 5. Από την ίδια. δεν είπα αλήθεια. Άκουσες καλά. Αλήθεια είπες. Βγάλε τις φωτογραφίες σου. Θάρρος ή παρέξυπνο. Α, θάρρος, οκ. Μόνος στο θάρρος κάνει beatbox. Κάτω τώρα όπου είσαι μαλάκα. Τώρα πήγε. Α, έφαγε το κουγί της. Μήπως πρέπει το Άντε, πουσάζει. τώρα ρωτήσω. Στέλιο και εσύ το ίδιο. Άμα βασικά θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος. Και εσύ το ίδιο. Μα δεν μπορώ. Σιγά μωρέ. Κάνε, άντε. Κάνε. Μα δεν μπορώ σου λέω. Κάνε ό,τι μπορείς. Κάνε. Κάτσε να φύγει. Κοπή. Ωραία. Στέλιο πες και εσύ το ίδιο για μένα beatbox. Όχι, απλώς... Beatbox θέλω. Θα καταλάβω που το κοσμί. Όχι, δεν θα καταλάβω. Θα κάνω απλώς κάτι άλλο. Σκάσε ρε! Λοιπόν, Στέλιο. Στέλιο, να σκεφτούμε. Κάνε beatbox. Πες, θάρρος ή αλήθεια. Θάρρος ή αλήθεια. Μην το κόβω. Να δούμε πώς θα βγει. Θάρρος. Έχεις θάρρος να κάνεις beatbox. Το ίδιο κάνεις, ξέρεις. Δεν το τραβήξεις την ώρα που έφτιανε beatbox. Το έκανα. Έλα, τέλος. Τέλος, άντε, φτάνει. Άντε, γεια. Τώρα εμένα ρωτάει. Θεοφάνη που σε φωνάζουν. Επειδή Θάρρος είναι ή θεός. αλήθεια. Θάρρος. Αλήθεια. Είναι αλήθεια ότι έχεις φάει 5 χιλόπιτες από την ίδια γυναίκα. Πάλι το ίδιο ρε πούστη. Τα πηγαίνια μου. Άντε ρε πες μας. Στέλιο, εσύ. Εγώ ρωτάω. Εσύ έχεις γκόμενα και ρωτάς τέτοια. Ο Στέλιος φοβάται να ρωτήσει καμιά στο Facebook ότι τι να φτιάξουμε. Εγώ έχω ρωτήσει 3. Εγώ έχω ρωτήσει 3 κι εγώ. Και μία ακόμα το σκέφτεται. Ναι. Όχι, αλήθεια. Μένα με έχει φάει χιλόπιτα. Όπα. Τι κάνεις ρε. Σεισμός ήταν. Τι γίνεται. Όπα. Καλά είμαι. Ωραία. Λοιπόν, Κάτσε την πατάτα παιδιά, μου.
Αυτό ήταν το. Πι. Γεια σας, παιδιά, αυτό ήταν το Θάρρος ή Αλήθεια. Αλήθεια. Challenge. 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 Ρε παιδιά, μην κάνετε σαν τρελά. Κάντε ένα like, Από σένα έμοιασαν. κάντε ένα like, μια εγγραφή, κάτσε πούστη. Ραφαήλ. Στέλιο το λένε. Ραφαήλ Σταλιό. Ραφαήλ Σταλιό. Έλα. Παύλο Κωστάκη. Όχι, περίμενε. Έλα. Κωστάκη. Και περίμενε. Ραφαήλο Κωστάκη Στέλιο. Έλα. Ρούφο σου. Ραφαήλ, Μαραγκός. Περίμενε. Κάντε ένα like Και σχολιάστε Αυτό. ποιος έπρεπε να ξεκινήσει. και σχολιάστε ποιος έπρεπε να σχολιάσει. Τι λέει. Σχολιάσει. Σχολιάστε ποιος έπρεπε να αρχίσει πρώτος. Αρχίσει. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι ο. Κανονικά. αρχίδια μας. Δικό μου είναι το YouTube. Τέλος πάντων. Και Εγώ είμαι φιλοξενούμενος. Πείτε μας άμα θέλετε να βγάλουμε κι άλλο βίντεο, αλλά όχι Θάρρος ή Αλήθεια. Μπορούμε να βγάλουμε κι άλλα. και άλλα channels. Κι Πείτε μας challenge, τι τραγούδια. κάτσε, σε Μπορούμε 2-3 να βγάλουμε μέρες. πολλά. Σε 2-3 μέρες θα είναι. Θα βγει το Q&A του Κωστάκη και το δικό μου. Πείτε μας τι άλλο θέλετε να βγάλουμε. Σχολιάστε κάτω από το βίντεο αν θέλετε να μπείτε κι εσείς στο Q&A. Οπότε, hi. Bye!